σχολείο μαθαίνουμε για την έξοδο του Μεσολογγίου ως ένα ιστορικό γεγονός. Όμως, πολλές φορές ξεχνάμε πως πίσω από τις ημερομηνίες υπάρχουν άνθρωποι. Άνθρωποι που πολέμησαν, άνθρωποι που πείνασαν, άνθρωποι που η φωνή τους ακούγεται ακόμα ανάμεσά μας. Ο Ιωσήφ Φραγών δεν κρατούσε όπλο, κρατούσε πίστη. Δεν οδηγούσε στρατό, οδηγούσε όμως ανθρώπους. Ήταν επίσκοπος και όταν το Μεσολόγγι πολιορκήθηκε, θα μπορούσε να φύγει. Γιατί δεν έφυγε όμως? Η πίστη δεν φεύγει. Δεν φοβάται. Είναι πιο δυνατή από κάθε όπλο. Και όταν όλα σκοτεινιάζουν, αυτή γίνεται το φως που μας καθοδηγεί, που δείχνει το δρόμο. Το Μεσολόγγι υποφέρει. Πείνα, αρρώστιες, άνθρωποι εξαντλημένοι από τις κακουχίες. Παιδιά χωρίς δύναμη να κλάψουν. Κι όμως, δεν άφησαν την ελπίδα να σβήσει από τα μάτια τους. Δεν τους έταξε σωτηρία. Τους έταξε ελευθερία. Γιατί υπάρχει κάτι που είναι χειρότερο και από το θάνατο. Να ζεις χωρίς αξιοπρέπεια. Πλησιάζοντας την ώρα της εξόδου, τι να σκεφτόταν άραγε? Να ήξερε ότι μπορεί να μην ζήσει. Το ήξερα. Αλλά αν φοβόμουν τον θάνατο, θα έχανα τη ζωή μου πριν πεθάνω. Είμαι ευτυχισμένος που έχω εκτελέσει το χρέος μου προς την πατρίδα. Ο Ιωσήφ Φραγών πέθανε μετά την έξοδο. Δεν είδε την Ελλάδα ελεύθερη, όμως εμείς τη βλέπουμε, επειδή εκείνος έμεινε στο Μεσολόγγι. Έμεινα στο Μεσολόγγι. Μετά από ένα χρόνο πολιορκίας, ανέλαβα την προεδρία του Συμβουλίου του Θανάτου. Αποφασίσαμε την Κυριακή των Βαΐων την έξοδό μας προς την ελευθερία. Τι θα γινόταν όμως με τα μικρά παιδιά? Κάποιοι πρότειναν να σφαγιαστούν. Τους έπεισα να μην το κάνουν. Κοινωνήσαμε μετά τη Θεία Λειτουργία. Η έξοδος αρχίζει. Είμαι επικεφαλής της τρίτης φάλαγγας με τα γυναικόπαιδα. Ξαφνικά ακούγεται η φωνή «Ο πίσω, ο πίσω». Δημιουργείται σύγχυση. Γυρίζουμε πίσω και τα εμπρονόμαστε στον ανεμόμυλο. Καμία βοήθεια. Είμαστε ολομόναχοι. Αποφασίζουμε το δύσκολο. Ανάβω τη δάδα και την πετάω στον παρούτι. Για την ελευθερία τη δικιά μας και της Ελλάδας μας. Οι πολιορκητές ρίχθηκαν σε συντρίμμια για να βρουν θησαυρούς και τυχόν επιζώντες. Ανάμεσά τους βρήκαν τον επίσκοπο Ιωσήφ Φραγών οι Μηθανοί. Τον κρέμασαν στα ερείπια. Τον έγδαραν ζωντανό μέχρι που ξεψύχησε. Το ερώτημα όμως είναι, εμείς τι θα κάνουμε σήμερα με την ελευθερία που μας άφησε?